Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε στο κανάλι μας. Ακολουθούν περιλήψεις των επόμενων επεισοδίων της αγαπημένης σας σειράς. Στα επόμενα επεισόδια της σειράς «Να μη αγαπάς», η Σοφία παραδίδεται στον έρωτα, χωρίς να γνωρίζει το σκοτεινό παιχνίδι που παίζει ο Μιχάλης. Παρόλο που η έλξη ανάμεσά τους είναι αμοιβαία και καταλήγει σε ένα φλογερό φιλί, οι κρυφές επιδιώξεις του άντρα θα φέρουν σύντομα την ανατροπή. Ο Μιχάλης, κινούμενος με άκρος υπολογιστικό τρόπο, καταφέρνει να πλησιάσει τη Σοφία αλλά και τη ζωή. Ωστόσο, η πρώτη δείχνει να γοητεύεται αμέσως από την προσωπικότητά του. Ούτε ο ίδιος μένει ασυγκίνητος, αφού η παρουσία της τον απασχολεί έντονα. Οι δυο τους κανονίζουν να βρεθούν από κοντά, και η χημεία τους είναι φανερή από το πρώτο λεπτό. Η Σοφία νιώθει επιτέλους την καρδιά της να χτυπά ξανά δυνατά. Αν και προσπαθεί να κρατήσει μια αμυντική στάση, οι συχνές συναντήσεις τους την κάνουν να λυγίσει. Το μυαλό και η δυναμικότητά της εντυπωσιάζουν το Μιχάλη, ο οποίος αρχίζει να τρέφει αληθινά αισθήματα για εκείνη, βάζοντας για λίγο στην άκρη τις σκοτεινές του σκέψεις. Η σχέση τους επισημοποιείται με ένα παθιασμένο φιλί που αφήνει τη Σοφία να πλέει σε πελάγι ευτυχίας. Ο Μιχάλης δείχνει έτοιμος να αφεθεί συναισθηματικά, όμως η χαρά δεν θα κρατήσει για πολύ. Πολύ σύντομα, οι προσωπικές του φιλοδοξίες και τα σχέδια που έχει καταστρώσει μπαίνουν σε προτεραιότητα. Παρά τα όσα νιώθει για εκείνη, ο Μιχάλης επιλέγει να ακολουθήσει τη λογική και αρχίζει να απομακρύνεται ψυχρά. Η στάση του αλλάζει ριζικά, αφήνοντας τη Σοφία μετέωρη και πληγωμένη, καθώς ο έρωτάς τους θυσιάζεται στο βωμό των δικών του συμφερόντων. Με μία εγγραφή στο κανάλι μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε και είναι δωρεάν. Πατήστε και το καμπανάκι έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα για την αγαπημένη σας σειρά.